Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, ακούω για το αίτημα της αριστεράς για πτώση του δικομματισμού. Σε αυτές τις εκλογές, από ό,τι φαίνεται, αυτό το αίτημα ικανοποιείται. Και το ερώτημα είναι, τα κόμματα της αριστεράς θα συνεργαστούν για να κυβερνήσουν? Έχω καλέσει σε hangout από τη Δημοκρατική Αριστερά τον κύριο Παναγιώτη Παναγιώτου, είστε υποψήφιος στη Β' Αθηνών, και από το ΣΥΡΙΖΑ τον κύριο Δημήτρη Βίτσα, είστε υποψήφιος στην Αιτωλοακαρνανία. Ακριβώς. Πείτε μου εσείς, κύριε Παναγιώτου, ξεκινάω με εσάς. Θα συνεργαστείτε για να κυβερνήσετε? Ακούστε να δείτε, οι συνεργασίες έχουν μια βασική προϋπόθεση. Ένα πρόγραμμα, ένα συμφωνημένο πρόγραμμα που θα είναι ρεαλιστικό και θα μπορεί να βγάλει τη χώρα από την κρίση με ρεαλιστικό και υπεύθυνο τρόπο. Εάν δεν υπάρξουν αυτές οι προϋποθέσεις, δεν είναι δυνατόν να γίνει σύγκριση. Ξέρετε, η αριστερά... Τι υπόθεση θέτει η Δημοκρατική Αριστερά? Νομίζω ότι η προϋπόθεση, το πρόγραμμα αυτό, πρέπει να έχει σαν βάση την απαγκίστρωση, την σταδιακή απαγκίστρωση από τους όρους εκείνους του μνημονίου, οι οποίοι οδηγούν σε ύφεση και λιτότητα τη χώρα και διαλύουν κοινωνική προστασία. Αντίθετα, κύριε Βίτσα, εσείς συμφωνείτε με τη σταδιακή? Πρέπει να δεχθούμε, αν μου επιτρέπετε να ολοκληρώσω τη φράση, πρέπει να δεχθούμε και μεταρρυθμίσεις, αλλά και διαρθρωτικές αλλαγές που έχει ανάγκη η χώρα. Κύριε Βίτσα, εσείς συμφωνείτε με τη σταδιακή απαγκίστρωση? Εμείς είμαστε εδώ και πάρα πολύ καιρό πολύ καθαροί. Λέμε ότι υπάρχει ένα διακύβευμα πολύ σημαντικό σε αυτές τις εκλογές. Οι δυνάμεις που θα αρνηθούν το μνημόνιο και οι δυνάμεις που θα δεχθούν να λειτουργήσουν με το μνημόνιο. Ναι, είμαστε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Με τη Δημοκρατική Αριστερά θα συνεργαστείτε? Βεβαίως σε αυτή την κατεύθυνση. Βεβαίως και με το ΚΚΕ, βεβαίως και με τις άλλες δυνάμεις. Άκουσα χθες τον κύριο Τσίπρα να λέει στη λογική ενός αντιμνημονιακού, αν θέλετε, μετώπου, ότι μπορεί να συνεργαστεί και με τον κύριο Καμένο ακόμα και να γίνει ακόμα και πρωθυπουργός, αν είναι να γίνει αυτό το μέτωπο, και πρωθυπουργός η κυρία Παπαρίγα. Θεωρώ ότι αυτό είναι πέρα το ότι είναι ένα απραγματοποίητο σχέδιο, είναι επικοινωνιακό τέχνασμα, έχει χαρακτήρα τυχοδιοκτικό, μα πάρα πολύ τυχοδιοκτικό. Δεν φαντάζομαι πώς ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να συνεργαστεί με τον κύριο Καμένο. Και δεν μπορώ πώς ο ΣΥΡΙΖΑ έχει τη δυνατότητα να συνεργαστεί με την κυρία Παπαρίγα, η οποία είναι κατά της Ευρώπης, θέλει μια άλλη πολιτική έξω από την Ευρώπη. Δεν μπορεί δηλαδή μια πολιτική δύναμη να είναι και με τον αστιφύλακα και με τον χωροφύλακα στο όνομα μιας θολής, τάχατης αντιμνημονιακής πολιτικής, η οποία κατά τη γνώμη μου, ακόμα και η συμμαχία αυτή στερείται οποιοδήποτε πολιτικού ρεαλισμού. Ο Παναγιώτου να μην πέφτει στην επικοινωνιακή παγίδα, η οποία έχει στηθεί από το ίδιο το σύστημα, και πολύ περισσότερο να μην λέει πράγματα που δεν ισχύουν. Είναι καθαρό και είναι και τυπωμένα στη σημερινή Αυγή τι ακριβώς είπε ο πρόεδρος του συνασπισμού. Μα το διαβάσαμε λέμε αυτή τη στιγμή, είναι ξεκάθαρο ότι μια ισχυρή κυβέρνηση της αριστεράς θα έρθει στη Βουλή και τότε θα φανούν οι ατοχές και οι ανοχές κάθε χώρου, ώστε να προχωρήσει ένα πρόγραμμα σωτηρίας της χώρας. Μα είναι δυνατόν, με συγχωρείτε, απευθύνομαι στον άνθρωπο. Μπορείτε να συνεργαστείτε με την κυρία Παπαρίγα, είναι ρεαλιστικό αυτό που λέτε? Να συνεργαστούμε και με εσάς και με την κυρία Παπαρίγα, με τον κύριο Καμένο. Είναι ρεαλιστικό από την ευκολία να μιλάτε για την Ευρώπη, χωρίς να μιλάτε για τη συγκεκριμένη Ευρώπη. Εμείς έχουμε μια συγκεκριμένη... Είδατε, αλλάζει αυτή τη στιγμή. Είδατε τις αλλαγές που γίνονται. Την αλλαγή στις σχέσεις που πάει να γίνει στη Γερμανία, στην Ιταλία, παντού. Οι αλλαγές στην Ευρώπη, λοιπόν, είναι ταχύτατες, έχουν συντηρητικότητα κατά κύριο λόγο χαρακτήρα. Η μνημονιακή πολιτική αναπτύσσεται σε όλη την Ευρώπη, ενώ εμείς παλεύουμε και βλέπουμε την Ευρώπη σαν ένα μεγάλο πεδίο ταξικής πάλης, ελπίζω και εσείς, η Δημοκρατική Αριστερά. Αλλά χρειάζονται συμμαχίες έγκυρες ευρωπαϊκές. Αλλά ξέρετε, οι ταξικοί συσχετισμοί δεν αλλάζουν με συμμαχία με τον Καμένο, δεν αλλάζουν με αντιμνημονιακά μέτωπα, τόσο θολά. Ξέρετε, καλό είναι να ψαρεύουμε στα θολά νερά, αλλά μας περιπτώσει υπάρχει συμμαχία
Λέω, δεν υπάρχει συμμαχία, δεν έχει υποθεί ποτέ και είναι ένα επικοινωνιακό τέχνασμα. Όχι επικοινωνία, είναι πραγματικότητα. Το είπαμε αυτό. Κύριε Παναγιώτη. Καταλαβαίνω εγώ ότι πολλούς ανθρώπους τους πνίγει το δίκιο τους και ορισμένους και η άποψή τους. Αλλά ακούστε, γιατί δεν παίρνετε ως σαφές και συγκεκριμένο αυτό που σας λέω? Δεν υπάρχει περίπτωση. Άλλωστε και ο κύριος Καμένος το είπε. Συμμαχίας, συνεργασίας πολιτικής με τον κύριο Καμένο. Μιλάμε για δύο διαφορετικές όχθες, δύο διαφορετικούς. Το είπε ο πρόεδρος. Κάποιος θέλει να είναι αντιμνημονιακός. Στο βαθμό που θέλει κάποιος να είναι αντιμνημονιακός, πρέπει να έχει την αντοχή και την ανοχή, αν θέλει να δείξει την ανοχή του σε μια κυβέρνηση της αριστεράς. Πώς μπορείτε να... Εσείς είστε ένα φιλοευρωπαϊκό κόμμα. Το Κομμουνιστικό Κόμμα λέει για έξοδο της χώρας από την Ευρώπη. Ναι. Πώς μπορείτε να συνεργαστείτε? Θα σας θυμίσω το εξής. Ότι πριν 22 χρόνια το ΚΚΕ Εσωτερικού και το ΚΚΕ συνεργάστηκαν και βρήκαν τρόπο να συνεργαστούν και για τα ζητήματα της Ευρώπης. Μάλιστα είχαν και 2 ευρωβουλευτές, βάζοντας το ζήτημα ότι και οι δύο υπηρετούμε το κοινωνικό συμφέρον όλων των λαών της Ευρώπης. Τι μερίδιο ευθύνης φέρει η αριστερά για την αύξηση των ποσοστών της Χρυσής Αυγής? Η αριστερά, κατά τη γνώμη μου, για την αύξηση των ποσοστών της Χρυσής Αυγής δεν φέρει καμία ευθύνη. Η Χρυσή Αυγή, ξέρετε γιατί έγινε? Γιατί δεν είναι μόνο το θέμα της μετανάστευσης και οι λαθεμένες πολιτικές που ακολούθησε το κυρίαρχο πολιτικό σύστημα. Υπάρχει και κάτι άλλο. Υπάρχει διαφθορά του πολιτικού συστήματος. Υπάρχει η φτώχεια, δηλαδή η διαμόρφωση συνθηκών τέτοιων που διευκολύνουν τις θολές παρεμβάσεις, αυτές τις ακροδεξιές, τις φασιστικές. Κύριε Παναγιώτο, δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Εδώ και αρκετά χρόνια υπάρχει ένα ζήτημα πάρα πολύ σοβαρό ασφάλειας στο κέντρο της Αθήνας, για το οποίο η αριστερά δεν απάντησε στα συγκεκριμένα προβλήματα των ανθρώπων. Θα σας απαντήσω πάρα πολύ συγκεκριμένα. Θα σας απαντήσω. Πιστεύω απόλυτα ότι λάθος η αριστερά άφησε τη διαχείριση της ατζέντας αυτής στην ακροδεξιά. Αυτοί έβαλαν στο επίκεντρο. Και όταν ασχολήθηκε με τα προβλήματα αυτά η αριστερά, ένα τμήμα της αριστεράς, γιατί η αριστερά δεν είναι ένα ενιαίο πράγμα, ασχολήθηκε κατά τη γνώμη μου με λάθος τρόπο. Εμείς ως Δημοκρατική Αριστερά έχουμε μια πολύ συγκεκριμένη πρόταση. Λέμε ότι πρέπει να υπάρξει πολιτικό άσυλο όπου πρέπει να υπάρχει επαναπροώθηση στις περιπτώσεις εκείνες οι οποίες έχουμε παράνομη μετανάστευση και έχουμε πει ότι πρέπει το κύριο και βασικό θέμα είναι να δούμε την αναθεώρηση του Δουβλίνου 2, που είναι κρίσιμο θέμα για το πώς συνοστίζονται, μπλοκάρονται, μπαίνουν στη φυλακή της Ελλάδος οι παράνομοι μετανάστες. Δηλαδή, εάν κάνουμε την υπόθεση, μισό λεπτό, εάν κάνουμε την υπόθεση ότι κυβερνάτε τη χώρα, μετά από πόσο καιρό πιστεύετε ότι θα λυθεί το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί τώρα με την εγκληματικότητα? Κοιτάξτε, μου βάζετε μια ερώτηση την οποία ειλικρινά δεν μπορώ να αυτοσχεδιάσω και να πω. Είναι ένα θέμα πάρα πολύ σοβαρό, πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Είναι ένα πεδίο ευρύτερης συμφωνίας συγκεκριμένης των δυνάμεων όχι μόνο της αριστεράς. Ξέρετε, το πρόβλημα της διακυβέρνησης της χώρας δεν λύνεται κατά την ταπεινή μου γνώμη από ένα μέτωπο της αριστεράς, το οποίο πρώτον δεν έχει μια πραγματική βάση ενότητος, διότι άλλα λέει ο ένας, άλλα λέει ο άλλος, και κυρίως όταν σε αυτό το μέτωπο μπαίνουν και δεξιά, για να μην πω ακροδεξιά στοιχεία, όπως ο κύριος Καμένος, ή αφήνουμε την πόρτα ανοιχτή σε αυτά τα μέτωπα. Δηλαδή, πώς θα συνεργαστεί ο κύριος Τσίπρας με την ανοχή, παραδείγματος χάρη, του κυρίου Καμένου, όταν υπάρχει το μεταναστευτικό πρόβλημα στην Ελλάδα, παραδείγματος χάρη? Απάντησα, κύριε Παναγιώτη. 3 φορές το επαναφέρετε, λες και έχει πολύ συγκελώνα. Μπορείτε να το επαναφέρετε 20 φορές, 30 φορές, κανείς δεν σας πιστεύει. Κύριε Βίτσα, τι μερίδιο φέρει ο ΣΥΡΙΖΑ για την αύξηση των ποσοστών ακροδεξιών σχηματισμών? Εμείς δεν φέρουμε μερίδιο. Η οργή, η φτωχοποίηση του κόσμου και η οργή η οποία προχωράει σε αδιέξοδα, άρα τα δύο κόμματα, Νέα Δημοκρατία και Πασόκ,
φέρνουν σημαντική ευθύνη. Εγώ λέω όμως ότι με όλο αυτόν τον κόσμο πρέπει να μιλήσουμε, να του εξηγήσουμε. Δυνάμεις οι οποίες κυκλοφορούν με ρόπαλα, στιλέτα, σιδερογροθιές και άλλα τέτοια ευγενή προϊόντα δεν είναι πολιτικές δυνάμεις. Με τις θέσεις της Δημοκρατικής Αριστεράς για τη μετανάστευση συμφωνείτε? Είναι δηλαδή ένα θέμα... Όσο προχωράμε στα συγκεκριμένα, θα βρίσκεται και ο κ. Παναγιώτου στη δύσκολη θέση να δει ότι επί του συγκεκριμένου βρίσκονται πεδία συζήτησης και συνεννόησης. Λέμε εμείς λοιπόν, και θα το ακούσατε και από τον κύριο Παναγιώτου, το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να κάνουμε είναι να φύγει η Ελλάδα από το Δουβλίνο 2. Να δώσουμε ταξιδιωτικά έγγραφα σε αυτούς τους ανθρώπους. Να εξεταστούν γρήγορα οι περιπτώσεις αιτήσεων πολιτικού ασύλου. Και πέμπτο, σε όλο αυτό το διάστημα η Ελλάδα να πάψει να είναι η πρώτη χώρα της Ευρώπης, η οποία με 99,9% απορρίπτει, άρα προωθεί με αυτόν τον τρόπο την τέτοια μετανάστευση, απορρίπτει οποιαδήποτε αίτηση ασύλου. Κύριε Βίτσα, μιλάτε για μέτρα τα οποία χρειάζονται τη βοήθεια, χρειάζονται την ενίσχυση για να πραγματοποιηθούν, χρειάζεται την καλή λειτουργία του κρατικού μηχανισμού. Αυτή τη στιγμή θεωρείτε ότι ο κρατικός μηχανισμός μπορεί να οδηγήσει σε λύσεις, μπορεί να εφαρμόσει όλα αυτά τα οποία λέτε? Ως τώρα είχαμε ένα δημόσιο που λειτουργούσε σε όφελος του ιδιωτικού. Ο συνασπισμός ριζοσπαστικής αριστεράς ενωτικό κοινωνικό μέτωπο διεκδικεί ως ένα βασικό εργαλείο ανάπτυξης της χώρας. Θέλω να μου απαντήσετε πιο συγκεκριμένα αν πιστεύετε ότι το σημερινό δημόσιο μπορεί να εφαρμόσει τα μέτρα τα οποία... Δεν μιλάμε ποτέ για το σημερινό δημόσιο. Το σημερινό δημόσιο δομήθηκε από δύο πολιτικές δυνάμεις που χρησιμοποίησαν το κράτος για άγραν πολιτικής εξουσίας. Αυτό είναι το συγκεκριμένο αφορά τους δημόσιους υπαλλήλους. Εμείς αυτό θα το αλλάξουμε. Θα ήθελα να μου πείτε το πρώτο μέτρο το οποίο θα εφαρμόζατε για να γίνει το δημόσιο πιο αποτελεσματικό. Καταγραφή, έλεγχος, συγκεκριμένο πρόγραμμα κατά τομέα. Κύριε Παναγιώτου, θα ήθελα να μου πείτε κι εσείς ένα μέτρο που θα εφαρμόσετε άμεσα ώστε να λειτουργεί καλύτερα το δημόσιο. Κοιτάξτε, το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει στο δημόσιο είναι να καταργηθεί το πελατειακό σύστημα. Επίσης, θα πρέπει το ελληνικό δημόσιο να πάψει να συνεργάζεται με κρατικοδίαιτους επιχειρηματίες. Και πρέπει επίσης το δημόσιο να πούμε τι έκταση πρέπει να έχει, πρέπει να προσδιορίσουμε την έκτασή του. Εσείς πιστεύετε ότι πρέπει να γίνουν απολύσεις? Εγώ νομίζω ότι πρέπει να μικρύνει το κράτος, να γίνει πιο αποτελεσματικό, να δούμε τις προτεραιότητες που πρέπει να έχει στην παιδεία, στην υγεία και όχι στη γραφειοκρατία την εσωτερική. Εκεί υπάρχει τεράστιο λίπος από σπατάλη και διαφθορά που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Αυτή είναι μια Αυτό σημαίνει ότι πιστεύετε ότι πρέπει να γίνουν απολύσεις? Δεν μου απαντήσατε. Όπου υπάρχουν προσλήψεις πελατειακού χαρακτήρα και γίνανε οργανισμοί και θεσμοί μόνο για να εξυπηρετηθούν κομματικά ωφέλη, εκεί ναι, πιστεύω ότι πρέπει οι οργανισμοί αυτοί να καταργηθούν. Στο θέμα, ακούσατε πριν λίγο τις απόψεις του κυρίου Βίτσα. Συμφωνείτε? Είναι ένα θέμα δηλαδή με το οποίο θα μπορούσατε να συνταχθείτε μαζί του? Δεν ξέρω. Για να είμαι ειλικρινής, χρειάζεται μια πιο ενδελεχή συζήτηση όλων αυτών των προβλημάτων. Και προηγουμένως για το μεταναστευτικό θέμα το οποίο είπατε, συμφωνώ σε πολλά από αυτά τα οποία είπε ο κύριος Βίτσας. Όμως θέλω να πω, υπάρχουν και ορισμένες πρακτικές του ΣΥΡΙΖΑ γύρω από αυτό το μεταναστευτικό ζήτημα, τα οποία ενίσχυσαν την ακροδεξιά ένταση και διαμόρφωσαν συνθήκες εις βάρος μιας λογικής και σοβαρής αντιμετώπισης του μεταναστευτικού. Δηλαδή θέλω να πω, παράδειγμα... Καταλαβαίνετε ότι δεν λέτε τις θέσεις της Δημοκρατικής Αριστεράς από τις προσωπικές σας απόψεις. Όχι, λέω μπορείτε να μου πείτε πότε η Δημοκρατική Αριστερά, πότε η Δημοκρατική... Καλά κάνετε και έχετε προσωπικές αριστεράς. Αλλά πότε η Δημοκρατική Αριστερά έκανε αυτά που γίνανε στην νομική, η Δημοκρατική Αριστερά δεν τα επένεσε, αυτά που γίνανε στην νομική, έτσι. Για ποια ζητήματα μιλάτε? Για ποια ζητήματα της νομικής μιλάτε? Ήρθαν από το Ηράκλειο και οδηγήθηκαν με την ανοχή του Πανεπιστημίου μέσα στη νομική. Θα σας θυμίσω λοιπόν ότι αυτά που έγιναν στη νομική ορθώθηκε ένα τείχος από τη μεριά της αριστεράς, από τη μεριά των πριτανικών δυνάμεων
Και τότε σε αυτό το τύπο είχαμε μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Από όλες τις βρετανικές δυνάμεις. Η ευθύνη τότε των μεταναστών μεταφέρθηκε και σε κάθε εργαζόμενο και μισθωτό Έλληνα, ώστε να μπορεί με πολύ λιγότερα ένσημα να έχει ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Κύριε Παναγιώτου, πρέπει να αλλάξει το θεσμικό πλαίσιο για τις πορείες στο κέντρο? Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι οι πορείες στο κέντρο πρέπει να γίνονται. Όπως γίνεται και τώρα. Εγώ δεν πιστεύω όμως, πρώτον, ότι 100 άνθρωποι μπορούν να κλείνουν το κέντρο της Αθήνας. Όχι, αυτό δεν το πιστεύω. Ούτε πιστεύω σε εκείνους οι οποίοι τα σπάνε και τα διαλύουν όλα στο κέντρο της Αθήνας. Αυτό πρέπει να περιφρουρήσουμε απολύτως αυτά τα πράγματα. Εσείς, κύριε Βίτσα, τι λέτε? Είναι κατανοητό ότι ο ελληνικός λαός έχει κάθε δικαίωμα με δημοκρατικό, ειρηνικό, μαζικό και μαχητικό τρόπο να εκδηλώνει τη διάθεσή του και να εκφράσει την αντίστασή του στη μνημονιακή πολιτική. Κύριε Βίτσα, δεν πήρα σαφή απάντηση. Συμφωνείτε με τον τρόπο που γίνονται οι πορείες? Τι εννοείται με τον τρόπο? Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος τρόπος? Έχω συμμετάσχει. Υπάρχει ένα θεσμικό πλαίσιο. Δεκάδες σε εκατοντάδες συγκεντρώσεις και πορείες στο κέντρο της Αθήνας με χιλιάδες κόσμο, οι οποίες πάντοτε είχαν δίκαιο αίτημα. Γιατί όλο αυτό το κάνουμε κάποιες εκατοντάδες? Γιατί παίρνουμε συγκεκριμένα που, αν θέλετε, δεν λύνουν κανένα πρόβλημα? Η πραγματικότητα είναι, μισό λεπτό. Το πρόβλημα στο κέντρο της Αθήνας είναι οι πορείες ή η ανέχεια? Η πραγματικότητα είναι ότι το κέντρο κλείνει και για τις χιλιάδες και τότε νομίζω δεν μιλάει κανένα. Εγώ θέλω να κλείνει για τις χιλιάδες. Κλείνει και για τις δεκάδες. Να κλείνει για τις χιλιάδες. Όχι για τις δεκάδες. Να κλείνει για τις χιλιάδες. Για τις εκατοντάδες χιλιάδες του λαού, οι οποίοι θα οθούν στην ανατροπή και του Οπότε μια πορεία 100 ατόμων. Και στις 6 Μάη θα το κάνουν. Μια πορεία 100 ατόμων δεν δικαιολογεί. Μπορείτε να μου πείτε μια πορεία 100 ατόμων? Μπορείτε να μου πείτε μια πορεία 100 ατόμων? Γιατί όλα αυτά βρίσκονται αυτή τη στιγμή ως περισσότερο επικοινωνιακά. Στη βάση της πορείας των 100, της φαντασιακής πορείας των 100 ατόμων, πάει να διαμορφωθεί ένα αντιδημοκρατικό πλαίσιο που να απαγορεύει στην ουσία το δικαίωμα του ελληνικού λαού, το δικαίωμα των εργαζομένων, το δικαίωμα των μικροεπαγγελματιών και των μικρομεσαίων να διαδηλώνουν το δίκαιο τους και να επιχειρούν να σταματήσουν τη μνημονιακή πολιτική. Αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι λέτε να μην αλλάξει τίποτα στο θεσμικό πλαίσιο. Εγώ λέω ότι θα πρέπει να γίνει πιο δημοκρατικό και στο θεσμικό πλαίσιο. Αυτοί που πρώτα και κύρια πρέπει να αλλάξουν είναι αυτοί που αυτή τη στιγμή διαμορφώνουν το θεσμικό πλαίσιο. Σας ευχαριστώ πολύ και τους δύο. Σας ευχαριστώ πολύ.